Κόντρα στην κλιματική αλλαγή. Από την επιστημονική φαντασία στην πραγματικότητα. Είναι γνωστό από τη βιολογία ότι το 50 έως 80% του οξυγόνου της γης παράγεται από το φυτοπλάνκτον, το οποίο αποτελεί σπουδαία τροφή για πολλούς θαλάσσιους οργανισμούς όπως τα ψάρια μας. Η θεωρία μας είναι ότι η σπορά του φυτοπλάνκτον σε ανοιχτή θάλασσα δεν ενέχει κινδύνους ευτροφισμού, ιδιαίτερα όπου υπάρχουν ισχυρά ρεύματα ωκεανού όπως το ρεύμα του κόλπου. Έτσι, αν απομονώσουμε κάποιο στέλεχος φυτοπλάνκτον που να αντέχει στις τοπικές συνθήκες και να αποτελεί τροφή για τα ψάρια, θα το πολλαπλασιάσουμε σε δεξαμενόπλια. Στα δεξαμενόπλια η λίπανση θα γίνεται στις δεξαμενές επόασης φυτοπλάνκτον ώστε να ελαχιστοποιηθεί η μόλυνση της θάλασσας. Όταν η διαδικασία επόασης ολοκληρωθεί, τα τάνκερ θα βγαίνουν εμπλό για σπορά του φυτοπλάνκτον στα μεγάλα θαλάσσια ρεύματα. Το φυτοπλάνκτον αναπτύσσεται ευκολότερα στις βόρειες θάλασσες όπου το διοξίδιο διαλύεται ευκολότερα στο θαλάσσιο νερό. Τα θαλάσσια ρεύματα θα εξαπλώσουν την επίδραση σε μεγαλύτερη επιφάνεια και στις ζώνες καταβύθισης οργανικής ουσίας. Από δορυφόρους θα ελέγχουμε την ποσότητα σποράς ανά πάσα στιγμή μέσω τηλεσκόπησης. Το διοξίδιο θα απορροφάται στο μέγιστο βαθμό και οι θάλασσες θα γεμίσουν ψάρια. Πολλοί βιολόγοι θα απασχοληθούν στην απομόνωση στελεχών φυτοπλάνκτον καθώς και στη διαδικασία σποράς. Το σχέδιο θα εκτελεστεί από τον ΟΗΕ με κονδύλια από περιβαλλοντικούς φόρους που ήδη πληρώνουν πολλά κράτη. Η Ελλάδα με τα δεξαμενόπλια μπορεί να παίξει πρωταγωνιστικό ρόλο στο σχέδιο αυτό και να προωθήσει αρκετό επιστημονικό προσωπικό στον τομέα αυτό. Απομένει η τελειοποίηση της γνώσης μέσα από πειραματικές σπορές των ωκεανών.